Σήμερα συνεδρίασε το Δημοτικό Συμβούλιο Ιάσμου. Εκτός ημερήσιας διάταξης και εκτάκτως έφερα προς συζήτηση το ψήφισμα για να πούμε ένα ηχηρό όχι στο χρυσό. 12 μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου αρνήθηκαν αυτή την απόφαση και καταψήφισαν το όχι στο χρυσό. Είναι μια απόφαση ντροπή για το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Ιάσμου. Αφήνω λοιπόν αυτούς τους 12 στην κρίση όλης της Ροδόπης, όλων των Θρακιωτών. Κυριάκος Αμούτζας, Λάκης Ζαλακούρας, Ανέστης Βακιάνης, Χριστίνα Βιδούρα, Βασίλης Αυγουστής, Ερτζάν Μουεμίν, Ερκάν Κίντς, Καάν Μουμίν, Μουσδάτ Καράχασαν, Ναδίρ Ιδρύς, Παναγιώτης Σπορίκης και Μεχμέτ Άριφ. Είναι αυτοί που αρνήθηκαν να εκδώσουμε το ψήφισμα κατά του χρυσού, με αποτέλεσμα να συνενούν σε κάτι το οποίο θα βάλει σε μεγάλο κίνδυνο τις επόμενες γενιές, την νεολαία, με επιβαρυντικές συνέπειες για την κοινωνία μας. Άντε, τον κύριο Αμούτζα το καταλαβαίνω, διότι ο πρόεδρος του, ο κύριος Μπούκας, είναι φίλος με τον Κακουλίδη, που λέει ναι στο χρυσό από τη μεριά των Σαπών. Οι υπόλοιποι σύμβουλοι, για ποιο λόγο να αρνηθούν ένα τέτοιο ψήφισμα κατά του χρυσού? Μπουάξαμ, για σας και η Μπελεδία Μεζιστή το πλάντα. Που Μεζιστέ, γυντέμ δυσί, βεάτζιρ ολαράκ, αλτνά, χάιρ δεμεμιζ için, önerimi Μεζιστέ sundum. Μάλεσεφ, tarihe leke olarak geçecek bir karar ile 12 tane belediye meclis üyesi altına hayır dememize kabul etmedi, bu yönde oy kullanmadı. Κυριάκος Αμούτζας, Λάκης Δαλακούρας, Ανέστης Βακιάνης, Χριστίνα Βιδούρα, Βασίλης Αυγουστής, Ερτζάν Μουεμίν, Ερκάν Κίντς, Καάν Μουμίν, Μουσδάτ Καράχασαν, Ναδίρ Ιδρύς, Παναγιώτης Σπορίκης, Μεχμέτ Άριφ. Hadi, Αμούτζας'ın hayır demesini, kabul etmemesini önerimizi anladık. Çünkü Αμούτζας'ın Yasıköy'deki muhtarı Bukas, Şapçı'daki altın dostu Kakulidis'le yakın arkadaş, bu sebeple dememiş olabilir. Diğer üyelerin böyle utanç verici bir karara neden imza attıklarını anlayamıyoruz. Bu kararı ve bu kararı alanları halkımızın takdirine bırakıyoruz. Biz Yasıköy'de ben şahsım olarak ve ileri listesi olarak bütün Trakya'ya seslenerek altına karşı güçlü bir şekilde hayır diyoruz.